Οπότε, πιάσ' την κιθάρα να παίξουμε. Άσε μετά, δεν νομίζω. Τι έπαθες? Δεν μου έχει στείλει ακόμα. Κάτι θα κάνει ρε εσύ. Έχεις γίνει σκατά, Έχω φρικάρει, φίλε, γάμισε τα. Οκ. Χρειάζεται να σου πω ότι αυτό είναι τώρα trauma response και ότι ξέρω εγώ είναι freeze, fight or flight και τέτοια. Αυτά τα ξέρω όλα αυτά. Ναι. Δεν βοηθάει άμα τα ξέρεις, αλλά τα νιώθεις όλα αυτά, ξέρω εγώ. Αν έκανες καμία γιόγκα. Ρε, έχω αυτό που δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου, αλλά δεν με χωράει και τόπος. Κατάλαβες. Οκ. Οκ, άμα χρειάζεσαι κάτι πες. Ευχαριστώ.